Έχουμε όμως επικοινωνία, μπορούμε να δούμε το Γιώργο του Βουργάνα στο Skype. Γεια σου Γιώργο μου. Καλή σας μέρα. Θα σου πω και χρόνια πολλά, γιατί σήμερα κατά κάποιο τρόπο είναι η γιορτή σας. Που θα έπρεπε δεν να θα είναι... Δεν θα το έλεγα τόσο γιορτή όσο κάποιος να θυμάται κάτι για τα δικαιώματα αυτών των ατόμων. Κοίταξε, Γιώργο, εγώ νομίζω ότι πρέπει να δέχεστε ευχές για κουράγιο και να δέχεστε και την κατανόηση για αυτούς τους ανθρώπους που δεν καταλαβαίνουν κάποιες δυσκολίες που έχουν οι συνάνθρωποι μας. Θέλω να μας πεις τώρα λίγα πράγματα για... Είσαι και πρωταθλητής, έτσι, συμμετέχεις σε αυτή την ομάδα ράγμπι με Αμαξίδιο. Πες μας, πες μας λίγα λόγια για αυτή την ομάδα. Ναι, το ράγμπι με Αμαξίδι ξεκίνησε... Το είδαμε στην Ελλάδα το Σεπτέμβριο του 2010, ώσπου η άλλη όψη έκανε το πρώτο προπονητικό πρόγραμμα και ουσιαστικά έδωσε την ευκαιρία σε άτομα με τετραπληγία να μάθουν για το άθλημα και να το γνωρίσουν και να ασχοληθούν με αυτό αν και εφόσον θέλουν. Ακολούθησαν τρία χρόνια πολύ ωραία. Είχαμε και αρκετές διακρίσεις και αρκετά αρχίδια στο εξωτερικό. Ξεκινήσαμε πραγματικά από το μηδέν και έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή. Έχουμε ένα χι στόλο, χι αριθμό αμαξιδίων. Όλα αυτά με την παιδεία της όψης και με την καθοδήγησή της. Κάναμε κάποια ταξίδια, ένα στην Ιταλία που μάλιστα και πήραμε την πρώτη θέση. Ένα στη Γερμανία, πρώτο ταξίδι στο Bern Best που πήραμε την τρίτη θέση. Και κάναμε και ένα ταξίδι στη Σουηδία που πιο πολύ ήταν σαν προπονητικό πρόγραμμα εξάσκηση. Απλά παίζαμε με τους καλύτερους παίχτες όλης της Ευρώπης. Γιώργο, πες μας και λίγα πράγματα για την εκπαίδευση που κάνετε σε αυτά τα προγράμματα της άλλης όψης. Ναι, η άλλη όψη είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο που πραγματοποιεί εκπαιδευτικά προγράμματα για άτομα με κινητική αναπηρία. Το πρόγραμμα αυτό βασίζεται πάνω στην ομότιμη υποστήριξη. Τι σημαίνει αυτό? Το κάθε άτομο με την οποιαδήποτε αναπηρία, μιλάω για κάκος νοτιό μυελού, να το πω απλά για να καταλάβουν και οι φίλοι ακροατές, για τα άτομα τα οποία μείνανε σε κάθισμα, όχι που είναι κινητής. Αυτοί δηλαδή που κάποτε περπατούσαν, όπως εσύ. Ακριβώς. Όπως εσύ που μετά το ατύχημα σε νεαρή ηλικία... Να συγχωρείτε. Ναι, ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν διαπιστώσανε και πάνω στη Σουηδία κάποιοι άνθρωποι που ήταν εκεί και κάνανε κάποια διατριβή. Διαπιστώσαν λοιπόν ότι κάτι τέτοιο όχι μόνο απουσιάζεται από την Ελλάδα, αλλά θα ήταν και πάρα πολύ χρήσιμο. Κατεβαίνοντας λοιπόν το 2007, ξεκινάει λοιπόν να γίνεται η άλλη όψη. Όλο, όπως είπα και πριν, όλο αυτό βασίζεται πάνω στην ομότιμη υποστήριξη, που σημαίνει ότι το κάθε άτομο που έχει αναπηρία έχει έναν εκπαιδευτή ομάδας, εκπαιδευτή, ο οποίος έχει ίση ή παρόμοια αναπηρία με αυτόν και είναι τελείως αυτόνομος, τελείως ανεξάρτητος. Έχει κατορθώσει δηλαδή και έχει πετύχει μια αυτονομία. Ακριβώς. Είναι θέμα τεχνικής κυρίως, το πώς αυτές οι τεχνικές μπορούν να προσαρμοστούν πάνω σε κάποιο άτομο και το πώς μπορεί το άτομο να τις μάθει να τις εκπαιδεύσει. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι όταν ακόμα και εγώ, γιατί από το 2003 αποκτήθησα μέχρι το 2010 που πήγα πρώτη φορά στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα της άλλης όψης, δεν ήμουν καθόλου αυτόνομος. Όταν λοιπόν εγώ κάποια στιγμή δοκίμασα να βάλω τα πόδια μου μέσα στο αυτοκίνητο, είδα ότι δεν μπορώ. Οπότε δεν είπα να τα ξαναδοκιμάσω, είπα απλά δεν μπορώ. Οπότε όταν πήγα εκεί και είδα το σωστό τρόπο και μπόρεσα, το κατάφερα. Απλά στο πόσο... σημείο αυτό να πούμε, Γιώργο, ότι οδηγείς αυτοκίνητο, βέβαια, ειδικά διαμορφωμένο. Ναι. Και μέχρι τότε σε βοηθούσαν κάποιοι άλλοι να μπεις μέσα, ενώ τώρα μπαίνεις μόνος. Ακριβώς. Είναι δηλαδή κάποιες μικρές λεπτομέρειες που θέλουν κάποια, να μάθεις κάποια τεχνική. Είναι θέμα εκπαίδευσης. Ακριβώς. Για να βοηθήσεις τον εαυτό σου να αντιμετωπίσει μικρά προβλήματα που όλοι οι άλλοι δεν τα σκέφτονται γιατί δεν υπάρχουν για αυτούς. Το σημαντικότερο για μένα, κύριε Πετινάκη, είναι ότι όταν είμαστε στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, το οποίο διαρκεί μία φορά το χρόνο, είναι μία φορά το χρόνο και διαρκεί περίπου 10 με 13 ημέρες, έτσι όπως ακούγεται, νομίζει ο κόσμος ότι γίνεται κάποιο θαύμα.
ότι πάμε, ξέρω εγώ, μας πρόχνουν και φεύγουμε πίσω και πετάμε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αυτό που συμβαίνει σε αυτές τις 13 ημέρες είναι μια 24-ωρη εκπαίδευση, η οποία αν τη χρησιμοποιήσει το άτομο που θα τη λάβει, μέρα με τη μέρα γίνεται όλο και τέλος. Με ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι όταν εγώ ξεκίνησα πρώτη φορά να μπω στο αυτοκίνητο μόνος μου, έκανα μισή ώρα να μπω και έκανα 45 λεπτά να βγω. Τώρα το κάνω σε λιγότερο από λεπτό. Μάλιστα. Να σου πω κάτι. Έχετε μια πολύ ωραία παρέα, ξέρω, και να σταματήσεις να μιλάς στον πληθυντικό. Γνωριζόμαστε τόσα πολλά χρόνια. Εντάξει. Και έτσι. Και θα μιλάς φυσικά όπως μιλάμε και στη ζωή έξω. Έτυχε να σε ξέρω από πολύ μικρό και έχω παρακολουθήσει όλη τη διαδρομή σου και μου έχεις δώσει κουράγιο και σε κάποιες δύσκολες στιγμές που είχα εγώ. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να μου πεις για αυτή την παρέα που έχετε και την αγάπη που έχετε μεταξύ σας. Σας βοήθησε και σε αυτό η άλλη όψη με τις γνωριμίες και τα λοιπά? Δεν είναι θέμα. Απλά όταν γνωρίζεις παραπάνω ανθρώπους, ταιριάζεις με αυτό. Αν με κατάλαβα καλά, μιλάς για την παρέα της άλλης όψης που έχουμε. Ναι. Επειδή προηγουμένως διάβασα ένα κομμάτι που μου είχε στείλει ο Γιώργος Οκλονάρης, ναι, το άκουσα. Η παρέα της άλλης όψης είναι μια πάρα πολύ μεγάλη παρέα. Που δεν μένει στο δεκαήμερο που βρισκόμαστε εκεί. Πιστεύω ότι χτίζεται κάτι. Εγώ να σας πω την αλήθεια, το παρομοιάζω αρκετά με τις κατασκηνωτικές φιλίες. Μάλιστα. Μου ταιριάζει πολύ δηλαδή αυτός ο συνειδημός. Εντάξει, είναι μια παρέα που είμαστε από όλα τα μέρη της χώρας και όχι μόνο. Αυτή τη στιγμή είναι άνθρωποι της άλλης όψης στην Κύπρο, στη Σουηδία, στη Γερμανία, σε πάρα πολλές χώρες. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Το σημαντικότερο, Κώστα, είναι να αυτό που κάνεις να σου αρέσει. Γιώργο, όταν σου αρέσει αυτό που κάνεις και το κάνεις με μεράκι. Θέλω να μας πεις λίγο για τα πράγματα που σε ενοχλούν, για να μάθει και ο κόσμος που μας ακούει, τι πράγματα, τι δυσκολίες και τι σε ενοχλεί σε αυτή την καθημερινότητά σου. Από πού να ξεκινήσω? Μα το ξέρω ότι είναι πάρα πολλά, αλλά θέλω να τα πούμε σήμερα για μπας και αυτοί που μας ακούνε καταλάβουν κάποια πράγματα που δεν τα έχουν καταλάβει μόνοι τους. Εγώ σήμερα θα ήθελα να μην πω σε αυτό το κλισέ, ας το πούμε, ότι όλα τα άτομα έχουν ίσα δικαιώματα, είτε έχουν αναπηρία είτε όχι. Αυτό πλέον... Αυτό είναι αυτονόητο. Και... Είναι αυτονόητο αυτό. Έχω αρχίσει και το βλέπω ότι το καταλαβαίνει ο κόσμος. Θα πω και μια κουβέντα που έχει πει ένας πολύ καλός μου φίλος και συμπαίκτης μου. Η αναπηρία, λέει, είναι τη μόδα τα τελευταία 10-15 χρόνια. Πιο πριν ήταν, λέει, πιο δύσκολα τα πράγματα. Δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν, ούτε θα αναφέρω για προσβασιμότητα είτε ράμπες είτε οτιδήποτε. Κάποια στιγμή, ξέρετε, αυτό έχει καταντήσει ένα μεγάλο κλισέ. Εγώ σήμερα θέλω να στηριχτούμε λίγο στα δικαιώματα εργασίας. Είναι πάρα πολύ άδικο και πάρα πολύ κακό. Είμαστε πρώτα απ' όλα η μόνη χώρα στην Ευρώπη που δίνει επιδόματα. Ακριβώς. Η μόνη χώρα στην Ευρώπη. Και όλες αυτά χώρες... όταν τα δίνει, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά παράπονα. Καλά, και όταν τα δίνει και όπως τα δίνει, έτσι. Ενώ κανονικά θα έπρεπε να έχει μια ειδική επιτροπή που να ασχολείται πώς θα βρίσκει δουλειά στα άτομα. Αυτό δεν θες να μας πεις, Γιώργο? Όχι ακριβώς. Να σας δώσω λίγο ένα παράδειγμα από τη Σουηδίας, το οποίο πραγματικά, επειδή μιλάω καθημερινά με τους ανθρώπους, γιατί είναι φίλοι και έχουμε κάποιες ασχολίες, μαθαίνω διάφορα. Στη Σουηδία υπάρχει μια επιτροπή η οποία σου δίνει βοήθεια, υπάρχει γραφείο βοηθών, βοηθού, επάγγελμα βοηθού, το οποίο η επιτροπή αυτή σου κρίνει πόσες ώρες την ημέρα τον χρειάζεσαι. Μάλιστα. Αυτό όμως προστατεύει και τον βοηθό. Το βοηθός απαγορεύεται να κάνει πάνω από 11 βάρδιες το μήνα, γιατί πρέπει να προφυλάξει το σώμα του, τη σωματική δεκαιριότητα. Είναι όλα του τα αναλώσιμα πληρωμένα του ατόμου με την αναπηρία. Είναι πληρωμένα. Οι καθυστηριασμοί για το θέμα της σούρησης, για το θέμα του έτερου, καθίσματα τα μπάνια, οτιδήποτε. Αλλά το κάθε με την αναπηρία είναι υποχρεωμένο να παρέχει
πράγματα στο κράτος. Όπως η διεργασία του, όπως τα ένσημά του, όπως τα αντίστοιχα ένσημα εννοώ. Τι έρχεται με όλο αυτό, ότι ακόμα και με το άτομο που παθαίνει την αναπηρία, γιατί κάπως στην οποία μυελού ξαναλέω μιλάω, φτάνει σε ένα σημείο που ξαναγίνει που τον απορροφάει το ίδιο το σύστημα και ξαναγίνεται ένα ενεργό μέλος σε μια κοινωνία. Καταρχήν υπάρχουν χώρες που υποχρεώνουν στις επιχειρήσεις να προσλαμβάνουν ένα ποσοστό άτομα με αναπηρία. Ξέρεις Κώστα, αυτό έχει ξεκινήσει και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Και αυτό έχει ξεκινήσει και από το όχι από την χώρα, από κάποιες εταιρείες. Αλλά εγώ θα σου δώσω ένα άλλο παράδειγμα που λέει το εξής. Γιατί να μπορώ να πολιτευτώ και εγώ όπως ο κ. Σόιμπλε. Καλά, αυτό είναι θέμα κοινωνικής αναγνώρισης και νομίζω δεν είναι ότι... Δεν είναι μόνο κοινωνικής αναγνώρισης, γιατί στο Μέγαρο Μαξίμου δεν υπάρχει πρόσβαση. Ούτε στο Υπουργείο Οικονομικών υπήρχε μέχρι που ήρθε ο κ. Σόιμπλε. Μέσα σε ένα βράδυ, θυμάμαι πάρα πολύ καλά αυτές τις φωτογραφίες, μέσα σε ένα βράδυ έγινε μια τεράστια κατασκευή για να μπορέσει να ανέβει ο άνθρωπος. Και καλά, δηλαδή εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που έγινε, αλλά έπρεπε να γίνει τώρα. Δεν ξέρω αν και στη Βουλή με τα τόσα σκαλοπάτια υπάρχει τρόπος, εκτός να μπαίνεις από τον γκαράζ. Το μόνο καλό είναι υπάρχει τον γκαράζ και από κάτω δεν ξέρεις τι γίνεται. Ακριβώς. Ναι. Ναι. Γιώργο, για πες μας. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι εμένα, αυτή η ανησυχία μου. Ότι τα άτομα με την αναπηρία μπορούν να γίνουν ενεργά μέλη σε μια κοινωνία και να τους απορροφήσει το ίδιο το σύστημα. Κοίταξε να δεις τώρα, για το θέμα που λες... να γίνει βουλευτής σε ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, δεν έχει σημασία, φτάνει να προσκοληθεί σε ένα κόμμα. Νομίζω ότι αν προσκοληθεί σε ένα κόμμα, το κόμμα θα το βοηθήσει, γιατί για λόγους δικούς του και προβολής κομματικής θα θέλει να φαίνεται ένα τέτοιο άτομο. Βέβαια, ναι. Οπότε εκεί δεν είναι δυσκολία, φτάνει να πάρει απόφαση κάποιος ότι το να εκπροσωπεί κάποιο κόμμα. Ας πούμε. Εδώ πέρα όμως υπάρχει και ο αντίλογος, ο οποίος λέει ότι εσύ μου λες να πολιτευτώ, εγώ βγαίνω από το σπίτι μου και δεν μπορώ να κάνω 5 βήματα. Κοίταξε. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όλα είναι αλληλένδετα. Έχεις πάρα πολύ δίκιο. Με τη διαφορά σου είπα ότι υπάρχει τρόπος. Εάν ένα κόμμα θέλει να προωθήσει αυτά τα πράγματα, θα μπορούσε να έχει 2-3 βοηθούς για το άτομο αυτό, όπως υπάρχει. Εγώ ξέρω, γνωρίζω και όλοι γνωρίζουμε, έχουμε δει και στην τηλεόραση, βουλευτή ο οποίος δεν βλέπει. Θέλω να πω... Δεν είναι εκεί όμως, μην στηριχτούμε τόσο στην πολιτική και... Όχι, εσύ το ανέφερες και γι' αυτό ήθελα να το επισημάνουμε αυτό το θέμα. Ναι, απλά το έδωσα ως ένα παράδειγμα. Ναι. Μπορεί να ανατυχές, αλλά ως ένα παράδειγμα. Όχι. Αλλά αυτό που θέλω να επισημάνουμε είναι ότι όλα τα πράγματα αυτά είναι αλληλένδετα. Ακριβώς. Όταν δεν υπάρχει τρόπος του άτομου να πει να βγει από το σπίτι του, όταν δεν υπάρχει τρόπος και δεν υπάρχει σεβασμός από την υπόλοιπη, από τους υπόλοιπους πολίτες, ούτε η παιδεία, ούτε το δρόμο του σεβασμού. Εκείνο είναι το μεγάλο σημάδι που είπες, η παιδεία. Δηλαδή δεν μαθαίνουμε, δεν παίρνουμε την αγωγή που πρέπει για να αντιμετωπίσουμε ανθρώπους που έχουν κάποια δυσκολία. Δηλαδή αυτό που λέγανε στους προσκόπους να βοηθήσουμε κάποιον να περάσει στο απέναντι πεζοδρόμιο. Ναι. Εδώ πέρα όμως δεν δίδεται θέμα τόσο της βοήθειας όσο της συμπάρξης. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν είναι ότι μόνο, δεν φταίει μόνο ο κόσμος ο οποίος ίσως παρκάρει πάνω σε μια ράμπα. Φταίνει και τα ίδια άτομα με την αναπηρία και δεν βγάζω ούτε την κεντρουλά δικιά μου απ' έξω. Φταίμε και εμείς. Και φταίμε γιατί δεν βγαίνουμε έξω να κάνουμε αισθητή την παρουσία μας. Παρόλες τις δυσκολίες. Όταν μια φορά θα περάσει από ένα σημείο και θα είναι παρκαρισμένο αυτοκίνητο. Θα περάσει τη δεύτερη μέρα, θα περάσει τρίτη μέρα, την τέταρτη μέρα, θα βοηθήσει να πάρει κάποιος. Ναι. Αυτό είναι ευσεβής πόθος, γιατί πριν από λίγο διάβασα στο Ηράκλειο, έχω περιστατικό στο Ηράκλειο της Κρήτης, που έχει την πινακίδα, που είναι η πινακίδα για το αυτοκίνητο του ανθρώπου που έχει το πρόβλημα, και πάντα, επειδή είναι σε κεντρικό δρόμο του Ηρακλείου, πάντα υπάρχει κάποιος που παρκάρει για προσωπικούς λόγους. Yeah. Άλλος. Yeah. Δηλαδή, σχεδόν καθημερινά, ας πούμε, και βέβαια δεν είναι από τους ανθρώπους που θα φωνάζει το 100 να τους γράφει κτλ. Yeah. Εν πάση περιπτώσει. Μάλιστα, το είχα κάνει θέμα και εγώ. Είχαν βάλει και στάση λεωφορείου εκεί πέρα.
Δηλαδή δεν έφτανε τα άλλα. Υπήρχε η πινακίδα που έλεγε παρκάρει αυτοκίνητο αναπηρικό. Και όχι δίπλα, στην ίδια πινακίδα έβαλαν τη στάση. Και χρειάστηκε βέβαια να επέμβουν στο τοπικό. Είναι αυτό που λένε με ένα μπάλα, δύο τριγώνια. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή αστεία πράγματα. Η πολιτεία βέβαια, από την πολιτεία τι αντιμετώπιση έχεις, εσύ προσωπικά, τα άτομα που γνωρίζεις, πώς ακριβώς αντιμετωπίζει η πολιτεία? Είναι μια τεράστια ταλαιπωρία. Πρώτα απ' όλα ξεκίνησα λίγο το σκεπτικό μου και αυτό το σκεπτικό που συζητάω με πολλούς φίλους για το θέμα των επιδομάτων. Ας πάμε όμως λίγο από τη στιγμή που δεν αλλάζει κάτι και παίρνουμε επίδομα, ας πάμε λίγο στην ταλαιπωρία των ΚΕΠΑ. Αυτή η ταλαιπωρία, αυτή, πώς θα το πω, το βασανιστήριο, γιατί περί βασανιστήριου πρόκειται, να πρέπει να περάσουμε επιτροπή κάθε 5 χρόνια, να μας κόβουν το επίδομα για τουλάχιστον 16 μήνες. Και μετά να το επαναφέρουμε. Να το περιμένουμε αναδρομικά, είναι μια τεράστια ταλαιπωρία. Ακριβώς. Τεράστια ταλαιπωρία. Και πάλι καλά, εγώ βλέπω και ένα θετικό σε όλη αυτή την ιστορία. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι 11 χρόνια στο μαξίδιο, στο κάθισμα. Πάλι καλά, μου είπανε να πάρω εφόρου ζωής. Α, υπάρχει τέτοια περίπτωση ότι... Αν κάποιος κλείσει δεκαετία, ναι. Α, χρειάζεται, αλλά μέχρι τα 10 χρόνια χρειαζόταν αυτό το, η ανανέωση. Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Είναι θέμα το οποίο ψηφίστηκε και έγινε τώρα, πριν 6 μήνες το πολύ. Μάλιστα. Δηλαδή μέχρι τώρα πηγαίναμε κάθε... Όταν χτύπησα εγώ την πλήρη το 2003, πήγα το 2004, ξαναπήγα το 2006, ξαναπήγα το 2007. Συνέχεια αυτό το πράγμα. Ναι, να σου πω κάτι. Ήταν μια μεγάλη ταλαιπωρία. Γιώργο, για πες κάτι που θα ήθελες έτσι να το πεις ξεκάθαρα μπροστά σε όλους. Ρε φίλε, μη με κοιτάς έτσι όταν είμαι στο αμαξίδιο, ας πούμε. Δεν είναι ενοχλητικό με αυτό που μερικοί που κοιτάνε και με λύπη, ας πούμε? Ναι. Ξέρεις τι γίνεται, δεν κοιτάνε τόσο οι μεγάλοι όσο τα παιδιά. Ναι, δεν, γιατί... αλλά εγώ αυτό που θα ήθελα να πω δεν είναι... Θέλω να το πω στους μεγάλους και τα παιδιά τους. Όταν το παιδάκι κοιτάει κάποιον με αναπηρία έτσι όπως το κοιτάει, γιατί είναι παιδί, είναι αθώο και όχι μόνο είναι αθώο, είναι και ειλικρινής. Είναι ειλικρινές το παιδί. Όταν λοιπόν το παιδάκι κοιτάει έτσι, μην το τραβάτε το χέρι και το πείτε έλα εδώ παιδί μου γρήγορα. Αφήστε το να έρθει κοντά μου ίσως ή στον άλλο άτομο με την αναπηρία, να τον ρωτήσει, να μάθει. Όταν αυτό κάποια στιγμή βλέπει ίσως εμένα, το λέω γιατί μου έχει τύχει πολλές φορές. Με βλέπει ένα παιδί και μου λέει, μαμά γιατί αυτός είναι στο καρότσι? Και η μαμά το τραβάει απότομα, το παιδί έλα εδώ γρήγορα. Κατάλαβα. Εκείνη τη στιγμή δημιουργούμε ένα ταμπού μέσα στο κεφάλι του παιδιού, το οποίο πιστεύει ότι την επόμενη φορά που θα δει ένα άτομο αναπηρία πρέπει να σκύψει το κεφάλι του κάτω και να μην το κοιτάει καθόλου. Μάλιστα. Εντάξει Γιώργο μου, χάρηκα πάρα πολύ που μιλήσαμε. Εγώ χάρηκα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Νομίζω ότι έπρεπε να υποθούν κάποια πράγματα. Έστω μια φορά το χρόνο, τι να κάνουμε. Είναι αυτά τα πράγματα, είναι σαν να που λέμε η γιορτή της μητέρας, που να θυμόμαστε τη μάνα μια φορά το χρόνο. Κάπως έτσι. Ας πούμε, ή τα Χριστούγεννα, εν πάση περιπτώσει. Γιώργο, θα τα πούμε και άλλη φορά, γιατί νομίζω ότι άμα προκύψει κάποιο πρόβλημα θα τα έχουμε την κοινωνία. Να είσαι καλά, καλό κουράγιο και καλή επιτυχία σε ό,τι προσπαθείς. Γεια χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια χαρά.